Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο 6ο Φεστιβάλ Αγγλικής Γλώσσας. A Word of English ή A World of English, μία λέξη στα αγγλικά ή ένας ολόκληρος κόσμος στα αγγλικά. Ονομάζομαι Τένια Σταυρακάκη και είμαι εκπαιδευτικός αγγλικής γλώσσας στο 1ο Δημοτικό Σχολείο της πόλης μας. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ με τους μαθητές του σχολείου μας, εδώ χειροκρότημα, για να σας παρουσιάσουμε κάποιες από τις εργασίες των μαθητών που έγιναν στα πλαίσια του μαθήματος των Αγγλικών καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Το συνδρομητικό τηλεοπτικό κανάλι Channel 4, όπως μπορείτε να δείτε στην οθόνη, έχει αναλάβει να καλύψει αυτές τις δράσεις και να σας τις παρουσιάσει σήμερα μέσα από τις εκπομπές που θα προβληθούν. Το συγκεκριμένο κανάλι, ίσως το γνωρίζετε κάποιοι από εσάς, που έτυχε να βρεθείτε στον ίδιο χώρο που είμαστε απόψε, στις 3 του Δεκέμβρη του 2014, την Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία, όταν προβλήθηκε η ζωντανή αθλητική εκπομπή Σπορ στο Ένατο. Ήταν μια εκπομπή αφιέρωμα στους Παραολυμπιονίκες. Ήταν η πρώτη μας προβολή τότε. Σήμερα θα παρακολουθήσετε δραστηριότητες στις οποίες έχουν συμμετάσχει 160 μαθητές του σχολείου από 7 τμήματα. Όπως καταλαβαίνετε, για να παρουσιαστούν όλες αυτές οι δραστηριότητες, χρειαζόμασταν πολύ χρόνο στη διάθεσή μας, που δυστυχώς δεν τον έχουμε, γι' αυτό κάποιες από τις δραστηριότητες δεν θα προβληθούν απόψε. Πιο συγκεκριμένα, η εκπομπή Grandma Tell Me a Story, γιαγιά πες μου μια ιστορία, θα προβληθεί στο χώρο του σχολείου, μια μέρα που θα είναι αφιερωμένη στην παράδοση και στα έθιμα του τόπου μας. Απόσπασμα όμως της εκπομπής αυτής θα μπορέσετε να παρακολουθήσετε απόψε. Επίσης, η εκπομπή Parents Time, η ώρα του γονιού, δεν θα προβληθεί απόψε. Ωστόσο, απόσπασμά της περιέχεται σε μια άλλη εκπομπή, στην εκπομπή Eco News, οικολογικές συνειδήσεις, που θα δείτε σε λιγάκι. Τέλος, ένα τηλεπαιχνίδι, το οποίο δυστυχώς δεν το βλέπω εκεί να υπάρχει, ένα τηλεπαιχνίδι με τίτλο Play School Mobility, θα προβληθεί στην αποχαιρετιστήρια γιορτή της 6ης τάξης τον Ιούνιο. Στο παιχνίδι αυτό συμμετέχουν μαθητές, γονείς και εκπαιδευτικοί. Τρέιλερ του παιχνιδιού αυτού θα δείτε απόψε. Όπως είπα και πριν, το Channel 9 είναι συνδρομητικό κανάλι. Μην ανησυχείτε, δεν χρειάζεται να καταβάλλετε κάποιο ποσό συνδρομή. Εξάλλου όλοι σας, γονείς, μαθητές και εκπαιδευτικοί, έχετε συνδράμει στη δημιουργία του με τον τρόπο του ο καθένας, πιστέψτε με. Ως συνδρομητικό κανάλι δεν έχει διαφημίσεις. Θέλω λοιπόν να καθίσετε αναπαυτικά και να απολαύσετε τους μαθητές του 1ου Δημοτικού Σχολείου.